πως την έφαγα γιατί ήθελα να την φάω. Ήταν κάτι σαν πείνα δηλαδή. Σαν να τιμούσα. Και έφαγα την πέτρα. Το σπάσει με καλόγια. Το στόμα, τα ούλα μου είχαν γεμίσει αίμα, όλα. Όμως την κατάφερα. Τη ροπάνησα με μεγάλη ευχαρίστηση. Θα περάσουμε ωραία μαζί, αλλά εσύ δεν θες. Δεν θέλεις να καταλάβεις. Δεν θα σου πω περισσότερα γιατί δεν θέλω να σε χτύω. 4, 5, 6. Τώρα που κάθεσες. Με πτώμα. Από πού έρχεσαι? Από πού έρχομαι? Από πού στο διάβολο λέτε? Πέρασε ωραία. Α, Εγνάτη. Ώστε σε λένε Εγνάτη. Λέγεσαι Εγνάτης λοιπόν. Μάλιστα, φίλε Εγνάτης, δεν σ' αρέσει? Πολύ. Πάρα πολύ. Ποιος έστειλε? Μόνος μου πήρα το θάρρος. Ωραία, και τώρα τι θέλεις? Τι περιμένεις? Γιατί δεν φεύγεις αφού δεν θέλεις τίποτα? Φωνάζεις. Φωνάζεις επειδή δεν φωνάζω εγώ που με βρίζεις. Ποια νομίζεις ότι είσαι και μου μιλάς έτσι? Ποιος σου έδωσε το δικαίωμα να με βρίζεις? Ποια είναι η ευθύνη? Ποια είναι αυτή και ρωτάει έτσι? Σε ρωτάω ρε. Ποια είναι αυτή? Τον έθιψα. Και το φτύσμα που ήταν αίμα από τη γονατιά. Ο κύριος Μπόμπι με έδινε χωρίς λύση. Έτσι. Χωρίς λύση. Με κυνηγάει η πατρά μου! Βοήθεια! Βοήθεια! Δεν είναι τίποτα! Λιώνω! Λιώνω! Δεν θέλω να ανακατευτεί καμία από εσάς. Να είστε ήρεμες. Τίποτα άλλο. Όλα θα τα κανονίσω εγώ. Όχι άλλος. Επιδείξεις δυνάμεως, άρσεις, αλυσίδες, πέτρες, τραπουλόχαρτα κτλ. Μακελιό όμως όχι. Έχει σπάσει ο κύριος. Δεν γίνεται τίποτα. Γιατί πάντα μου τις κάνει. Εδώ θα βγάλεις τα σπασμένα. Εξάλλου είναι και διαφορετικά τα πράγματα. Στην πατρίδα είμαστε. Τι φοβάσαι? Δεν είναι αυτό που νομίζετε. Μην νομίζετε αυτό. Δεν είναι αυτό που νομίζετε. Μην νομίζετε αυτό που δεν είναι. Καλησπέρα, πατριώτες.